4 η ώρα το πρωί, νύχτα, έπιαν μας ο συναγερμός. Ετοιμαζόμαστε για την επιχείρηση κατάβαση. Ζήτω τον Brunel! Ζήτω! Κατεβαίνω! Ετοιμάζομαι, μπαίνομαι! Είμαι πυροσβέστης! Είναι καρτά μου. Amen. Hello. Εκλειδώσαμε. Ξύρα, ξύπνα. Δεν είμαστε εμείς. Είδες, είναι βίντεο ντοκουμέντο ρε ξύρα. Δε. Είναι βίντεο ντοκουμέντο, δε. Ο Θηράς ξύπνησε, είναι ώρα 4 το πρωί. Πανικός, πρέπει να φύγουμε. Εξέλωσαμε το κτίριο, ο κόσμος κοιμάται. Πού ρε κόσμε. Κάμε ο ρηχός. Ναι, καλημέρα. Ο καλός ο κόσμος, καλημέρουμε. Είμαστε σε live μετάδοση από τον BBC. Έτσι να δεν χαμονιέλα, δεν χαμονιέλα. Γι' αυτό δεν κοιμούμαστε πριν τις 5 το πρωί. Πανικός, ο κόσμος βγαίνει, ο κόσμος της επάλξης. Όλοι κοιμούνται. As you can see, everyone is sleeping. Hello. Τραβώ το ντοκουμέντο. Ναι, φαίνεται. Μάλιστα. Περιμένουμε τους πυροσβέστες να έρθουν να κατασβήσουν την τεραστίω διαστάσεων πυρκαγιά. Πού είσαστε ελληνική παροικία? Να η ελληνική παροικία και αυτή κοιμότανε. Καλημέρα.